Πάμε γρήγορα να δούμε τι έχει γίνει με τον Γιώργο Λιάγκα. Πάμε να δούμε γιατί βγήκε εξοργισμένος για τα όσα δημοσιεύματα είχαν βγει τις τελευταίες ώρες. Ξεκινάμε λοιπόν με την οργή του Λιάγκα, όπου αποκάλυψε κάποιους διεστραμμένους, αποκάλυψε κάποιους ότι θα έπρεπε να ντρέπονται και είδαμε ένα ξέσπασμά του, Χαραλαιμονή. Αυτό ήτανε με αιτία τα διάφορα σχόλια που έγιναν για την πυρκαγιά στο σπίτι του, αλλά και πώς αντιμετωπίστηκε το συγκεκριμένο θέμα από κάποιους που το έκαναν, όπως είπε, πολύ lifestyle. Αναγκάστηκε να πει χθες, γιατί μπήκαν 6-7 άνθρωποι από την πυροσβεστική, η μισή γειτονιά στο σπίτι του κτλ. Τι λέει σήμερα, θα ακούσουμε το ξέσπασμά του, θα τον ακούσουμε τον ίδιο τα λέει. Πάντως, ειλικρινά, πάμε να δούμε αν δικαιολογημένα είχε οργή ή αδικαιολόγητα. Για να δούμε. Όταν καίγεται η περιουσία ενός ανθρώπου, ακόμα και ενός ανθρώπου που έχει την οικονομική δυνατότητα να την αποκαταστήσει, χωρίς να πονέσει, δεν είναι ευχάριστο. Και εκατομμυρίουχος να είσαι, δεν είναι ευχάριστο να δίνεις λεφτά χωρίς να τα έχεις. Όμως, δόξα τω Θεώ, έχω την οικονομική δυνατότητα να την αποκαταστήσω. Θέλω να πω ότι αυτό, παιδιά, δεν είναι lifestyle ρεπορτάζ. Γιατί βλέπω ότι κάποιοι το κάνετε lifestyle. Ποιος ήταν μέσα, ποιος δεν ήταν, ποιος κοιμόταν πού. Όταν καίγεται η περιουσία του ανθρώπου, του οποιοδήποτε ανθρώπου, είναι ντροπή να το ανάγεις σε lifestyle ρεπορτάζ. Θέλει κάπου όπα που λέμε. Θέλει κάποια ενσυναίσθηση του τι λέμε για τον οποιοδήποτε. Το ότι εγώ μπορώ να είμαι ένα πρόσωπο, προβεβλημένο, τόσα χρόνια. Πείτε με lifestyle, δεν παρεξηγούμε, βάλτε με όπως θέλετε. Το τελευταίο της αμάξης, το τελευταίο της αμάξης. Δεν σημαίνει ότι όταν πάθεις τη στραβή σου το αντιμετωπίζουμε σαν lifestyle. Δεν είπα τίποτα, το είπα μόνος μου. Βγάλατε την είδηση, δεν είπα τίποτα. Έδωσα και όλοι μου στείλετε μηνύματα. Από εκεί και πέρα, μην το κάνετε lifestyle, δεν είναι ωραίο. Γιατί υπήρξαν και άνθρωποι που πραγματικά τρόμαξαν με όλο αυτό. Συγγενείς, φίλοι κτλ. Μην το κάνετε lifestyle, δεν είναι ωραίο. Πάντως, λοιπόν, Γιώργο, είπε ο Γιώργος Λιάγκας. Η οργή του ήταν όμως για μια συγκεκριμένη τηλεοπτική εκπομπή. Όπου η συγκεκριμένη εκπομπή μετέδωσε το βίντεο που θα σας δείξουμε σε λίγο και μετά έγινε αναδημοσίευση και αναπαραγωγή από άλλες εκπομπές και από διάφορα site τα οποία υπάρχουν και κάνουν αναπαραγωγή ειδήσεων από εκπομπές. Ναι, ουσιαστικά το lifestyle αναφερόταν στην εκπομπή της Σταματίνας Τσιμτσιλή, όπου ο διευθυντής του περιοδικού OK, ο Νίκος Γεωργιάδης, είπε ότι βρισκόταν στο σπίτι Μαρία Αντωνά. Άρα να δούμε το επίμαχο βίντεο. Βέβαια, ήταν και για site όπου από κάτω υπήρχαν μηνύματα ή 100 που έλεγαν καλά έπαθε, έπρεπε να πάθει μεγαλύτερη ζημιά, αυτό του άξιζε κτλ. Αλλά κυρίως λοιπόν, το lifestyle ήταν για την εκπομπή αυτή. Άρα στην ουσία ξεκάθαρα ήταν για την εκπομπή της Σταματίνας Τσιμτσιλή. Δεν ξέρω αν έχουμε να δούμε το ρεπορτάζ αυτό για το Λιάγκα Αντωνά, το οποίο αναφέρθηκε στην εκπομπή της Σταματίνας Τσιμτσιλή στον Α και που είναι το ρεπορτάζ για Λιάγκα Αντωνά. Πάμε το δούμε. Πάντως υπήρχε κι άλλος αυτόπτης μάρτυρας στο σπίτι, σωστά. Αυτό ήθελα να πω, ότι δεν ήταν μόνος στο σπίτι, ήταν και η Μαρία Αντωνά. Εκείνος το έβαλε το πιστολάκι. Όχι, δεν στέγνωνε μαλλί η Μαρία. Όχι, εντάξει. Μάλλον κοιμόταν η Μαρία, δεν έχει λόγο να ξυπνήσει τόσο πρωί. Αλλά οι πληροφορίες μου λένε ότι η Μαρία κοιμότανε. Αυτό. Δεν είπαμε το αντίθετο, Κώστα μου. Είναι φίλη και ολονών η Μαρία. Πιστολάκι, αμέσως πας. Για σκεφτείτε όμως αυτό. Σκεφτείτε αυτό να τελειώνει η μέρα, να είσαι σε φάση, ξέρεις, που θες να κοιμηθείς, να ξεκουραστείς, να πηγαίνεις να κάνεις ένα ντουζάκι και τελικά να καταλήγεις, ας πούμε, με τα πυροσβεστικά από κάτω και να μετράς τις ζημιές σου. Και χωρίς σπίτι να κοιμηθείς στο βράδυ. Λοιπόν, τι να πω. Κοιμήθηκε στο υπόγειο, εμένα μου είπαν. Αυτό σκόπευε να κάνει. Είναι σε 3 επίπεδα η μεζονέτα, όχι σε 2. Και θα κοιμόταν στο υπόγειο γιατί δεν μπορεί ούτε στο ισόγειο, λέει, να κοιμηθεί. Η Μαρία σοκαρισμένη κι αυτή. Από τη φωτιά. Σίγουρα θα σοκαρίστηκε. Λοιπόν, έχει και το δικό της σπίτι, να πούμε, η Μαρία, έτσι.
Καλά, καλά. Δεν έχει εντάξει. αφήσει το σπίτι τη. Έτσι είναι στην αρχή. Όχι, γιατί βγαίνουν οι τίτλοι μετά, κατάλαβε και δεν ξέρω εγώ που σου λέω. Όταν είσαι σε μια ευτυχισμένη σχέση, αλλά δεν είσαι και δεν έχει κάνει και το επόμενο βήμα, διατηρείς και το σπίτι σου, περνάς και χρόνο στο σπίτι του συντρόφου σου και τούμπαλι. Και έδωσε και τη συμβουλή του Γιώργος, παιδιά. Είδατε, ασφάλεια πυρός. Ναι, βέβαια, μα το λένε. Και του είπαμε και να μην πετάς νερό. Τώρα δικαιολογημένα ή δικαιολόγητα νευρίαση ο Λιάγκας, κυρία Λεμονή? Εγώ νομίζω δικαιολόγητα. Αδικαιολόγητα. Πάντως υπήρχε κι άλλος αυτόπτης μάρτυρας στο σπίτι. Είπαν ότι εκεί ήταν και η Μαρία Αντωνάκη. Και τι έγινε? Δηλαδή όλο το καλοκαίρι που αναφέρονταν όλες οι εκπομπές στη σχέση του και στα ταξίδια δεν ευρίαζε, δεν τον ενοχλούσε και τον ενόχλησε τώρα το που του είπε ο διευθυντής του ΟΚ ότι ήταν η Μαρία Αντωνά. Δεν το είπε προς κακού. Έτσι νομίζω. Κακό βρίσκω τα σχόλια αυτά στα site που έλεγαν καλά να πάθει. Αυτό ναι, το βρίσκω κακό. Και εκεί δικαίως αντέδρασε. Λογικό αλλά τώρα είναι. να αντιδράσει σε αυτό δεν νομίζω ότι είναι κακό. Για έναν παρουσιαστή ο οποίος τι κάνει το αντίστοιχο ρεπορτάζ για άλλα πρόσωπα. Και αυτό. Ναι, δηλαδή και είναι φοβερό ότι το ίδιο που κάνει για άλλους, ό,τι το κάνει για τον εαυτό του, νευριάζει. Νευριάζει, Λιάγκα. Τι σε ενοχλεί? Σε ενοχλεί που σταματείτε την Τσιμψιλή, για να βλέπουμε παρακαλώ την Τσιμψιλή. Σε ενοχλεί που ασχολήθηκαν μαζί σου για αυτό το φοβερό ζήτημα το οποίο ήταν στενάχωρο και είμαστε στο πλευρό σου, να μην τύχει σε κανέναν άνθρωπο αυτό. Και σου παρεστακόμαστε. Επειδή ασχολήθηκε, είπατε μια ντονά στο σπίτι σου. Ας πούμε, αφού και εσύ το ίδιο θα έκανες, το ίδιο θα έλεγες. Δεν δουλευόμαστε τώρα. Το ότι υπάρχουν κάποιοι πίσω από ένα πληκτρολόγιο, τσογλαναρέοι επιτρέψτε να πω, αλήτες, παλιάνθρωποι οι οποίοι καταριούνται και έχουν το κακό του άλλου, βεβαίως και είμαστε στο πλευρό του. Και θα έπρεπε να βρεθούν από τη δίωξη ηλεκτρικού εγκλήματος και να τους χώσουν και μέσα, να πληρώσουν να έχουν μια ποινή. Όλα αυτά τα άτομα τα οποία εκτελούν προσωπικότητες πίσω από ένα πληκτρολόγιο. Αλλά τώρα επειδή σου είπα ότι ήταν έναν εντονά στο σπίτι σου, και τι έγινε? Αφού ήτανε. Και τι έγινε? Δημόσιο πρόσωπο είσαι. Τα ίδια κάνεις και εσύ για τους άλλους. Δεν είναι δυνατόν.